Μετά το διάλειμμα, Φινέας και Φέρ στο Disney Channel. Ετοιμαστείτε γιατί ο Μάρτιος στο Disney Channel ξεχυλίζει από δύναμη. Ας το κάνουμε! Γιορτάστε την πανίσχυρη φιλία του Κιφ και του Μπάρι σε μια ξεχωριστή εβδομάδα με την πρεμιέρα του Κιφ, ο μύθος του παντοδύναμου φωτός. Οι υπερδυνάμεις του Χάμστερ και της Γκρέτελ στα νέα τους επεισόδια θα είναι ασυναγώνιστες. Νιώστε τη δύναμη της μουσικής και χορέψτε ασταμάτητα με το special του φεστιβάλ των Zombie. Και θαυμάστε τη φοβερή δύναμη των πιο cool κοριτσιών στο Σαββατοκύριακο Girl Power. Rock and roll! Ο Μάρτιος ξεχυλίζει από δύναμη στο Disney Channel. Ένας αρχαίος θρύλος λέει ότι όποιος αποκτήσει το παντοδύναμο φως θα γίνει τόσο, μα τόσο cool και θα κυβερνήσει όλο το σύμπαν. Αλλά θα υποκύψει στην τεράστια δύναμη του παντοδύναμου φωτός ή θα το καταστρέψει. Ανακαλύψτε το στο special επεισόδιο του Κιφ, ο μύθος του παντοδύναμου φωτός. Πρεμιέρα την Παρασκευή 28 Μαρτίου στις 5 το απόγευμα. Βλέπετε Φινέας και Φέρ στο Disney Channel. Περίπου 2 εβδομάδες. Μετά το διάλειμμα, Φινέας και Φέρ στο Disney Channel. Κάτι παραπάνω από σούπερ κακή, σούπερ κακή. Κάτι παραπάνω από σούπερ δυνάμεις, σούπερ δυνάμεις. Και κάτι παραπάνω από σούπερ ήρωες, σούπερ ήρωες. Τα νέα επεισόδια Χάμστερ και Γκρέτελ είναι μια τεράστια σούπερ περιπέτεια. Ελάτε στην πιο σούπερ ισχυρή ομάδα και περάστε φοβερά αντιμετωπίζοντας νέες σούπερ προκλήσεις με τους Χάμστερ και Γκρέτελ. Νέα επεισόδια από τις 10 Μαρτίου στο Disney Channel. Το λεβιτοστάσιο! Αν θέλετε κάτι φοβερό, με αμέτρητα ζόμπι που τραγουδάνε και χορεύουν ασταμάτητα, τότε μη χάσετε το φεστιβάλ των ζόμπι. Ένα ξεχωριστό Σαββατοκύριακο γεμάτο ζόμπι για να απολαύσετε 3 ταινίες με ζόμπι. Επιπλέον, έρχονται τα νέα επεισόδια της σειράς «Τα ζόμπι ξαναζωντανεύουν». Το φεστιβάλ των ζόμπι. Το Σάββατο 22 και την Κυριακή 23 Μαρτίου από τις 11 το πρωί στο Disney Channel. Βλέπετε Φινέας και Φέρ στο Disney Channel. 100 είναι οι μέρες γιατί ο αρταμάς του κήπου. Στη συνέχεια, Αμφίβια στο Disney Channel. Ετοιμαστείτε γιατί ο Μάρτιος στο Disney Channel ξεχυλίζει από δύναμη. Ας το κάνουμε! Γιορτάστε την πανίσχυρη φιλία του Κιφ και του Μπάρι σε μια ξεχωριστή εβδομάδα με την πρεμιέρα του Κιφ, ο μύθος του παντοδύναμου φωτός. Οι υπερδυνάμεις του Χάμστερ και της Γκρέτελ στα νέα τους επεισόδια θα είναι ασυναγώνιστες. Νιώστε τη δύναμη της μουσικής και χορέψτε ασταμάτητα με το special του φεστιβάλ των Zombie. Και θαυμάστε τη φοβερή δύναμη των πιο cool κοριτσιών στο Σαββατοκύριακο Girl Power. Rock and roll! Ο Μάρτιος ξεχυλίζει από δύναμη στο Disney Channel. Ο Μίκη και η Μαϊμού. Ένας αρχαίος θρύλος λέει ότι όποιος αποκτήσει το παντοδύναμο φως θα γίνει τόσο, μα τόσο cool και θα κυβερνήσει όλο το σύμπαν. Αλλά θα υποκύψει στην τεράστια δύναμη του παντοδύναμου φωτός ή θα το καταστρέψει. Ανακαλύψτε το στο special επεισόδιο του Κιφ, ο μύθος του παντοδύναμου φωτός. Πρεμιέρα την Παρασκευή 28 Μαρτίου στις 5 το απόγευμα. Τώρα, Αμφίβια στο Disney Channel.